I'm gonna be the man who wakes up next to you when I go out. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έχω ένα ραντεβού για να με ξεναγήσω στους χώρους σας. Καλώς ήρθατε στο Body Academy, Σμύρνης 27 στον Εύωσμο. Περάστε να σας ξεναγήσω. I'm gonna be the man who gets drunk next to you. If I ever, yeah, I know I'm gonna be Περάστε από εδώ. the man who's able to you. But I will walk 500 Χώρος χαλάρωσης. Υδρομασάζ και μασάζ χαλαρωτικό, αναλγητικό, hot stone και shiatsu. Επίσης, χώρος αποτρίχωσης με φωτόλυση και αποτρίχωση με κερί. Πάμε να σου δείξω και τους υπόλοιπους χώρους. Ο χώρος των μηχανημάτων. Τα Vacuum Power, μια νέα επαναστατική μέθοδος όσο αφορά τη λιπόλυση, το τοπικό πάχος, πόντους, χάσιμο πόντων. Μία κάψουλα με διάδρομο, μέσα στην οποία λειτουργούν συνθήκες υποπίεσης. Από την τέταρτη εφαρμογή, αποτελέσματα στους πόντους, μείωση πόντων, μείωση κυταρίτιδας, μείωση τοπικού πάχους. Καλύτερη κυκλοφορία του αίματος και το αίμα, σαν καλός λιποδιαλύτης, περνάει από σημεία που έχουν ξεχαστεί. Ψωμάκια, γλουτούς, περιφέρεια. Και για πιο πριβέ καταστάσεις, περάστε. Για την κυρία που θέλει να είναι μόνη της, με την κρέμα της, το εσώρουχό της, τηλεόραση, air condition, μόνη της. Ελάτε να σας δείξω και τον υπόλοιπο χώρο. Multitone, μυϊκή ενδυνάμωση, 20 και 45 λεπτών. Ενεργητική και ποσιτική γυμναστική. Exwell, προγράμματα 10 λεπτών. Προγράμματα που απομονώνουν το σώμα σε στήθος, χέρια, χιλιακούς, μυρούς, γοφούς, γλουτούς. Κάτι αντίστοιχο με το Power Plate. Solarium. 10, 15 και 20 λεπτών. Για τέλειο μαύρισμα. Ο χώρος των γυναικείων αποδυτηρίων. Και από εδώ τα αντρικά αποδυτήρια. Και ο χώρος του bed massage. 30 λεπτά μασάζ. Οι πέτρες που μεταφέρουν θερμότητα από τον αυχένα μέχρι τα πόδια κάτω στη φτέρνα. Και ο χώρος της διατροφής.